Άρης και Ασημίνα στο τελικό με 2 ζωές ο καθένας. Έτοιμοι. Ξεκινάει η πρώτη αναμέτρηση. Ο Άρης, όπως είπαμε, έχει φτάσει σε αυτό το σημείο χωρίς ήττα. Ήδη από τα πρώτα μέτρα δείχνει ότι δεν θα το αφήσει στην Ασημίνα. Για να δούμε. Αρκεί φυσικά μία ήττα για να έρθει το παιχνίδι πάνω κάτω. Πετάει ο Άρης πρώτος, βγάζει το πρώτο σακίδιο. Βγάζει και το δεύτερο και περνάει στο τελευταίο εμπόδιο πριν τον τελικό στόχο. Η Ασημίνα βγάζει και αυτή το δεύτερο σακίδιο με τα μπαλάκια. Ο Άρης τελευταίο sprint πριν ετοιμάσει την πρώτη του βολή. Η Ασημίνα καθυστερεί πάντα λίγο σε αυτό το κομμάτι. Τρέχει και αυτή να προλάβει. Αστοχεί ο Άρης στην πρώτη βολή και στη δεύτερη. Και η τρίτη. Φύγανε λίγο αριστερά όλες οι βολές του. Παίρνει και τα τελευταία 2 τετραγωνάκια. Πρώτο και για τους δύο. Δεύτερο για την Ασημίνα. Περνάει μπροστά η Ασημίνα. Σαν να μην το πίστεψε εκεί. Παίρνει και τα υπόλοιπα τετραγωνάκια. Στο πρώτο σετ βολών να βάλεις 2 βολές. Είναι κάτι σπάνιο μέχρι στιγμή σήμερα. Ο Άρης δεν πετυχαίνει το δεύτερό του ούτε τώρα. Η Ασημίνα θα βάλει και το τρίτο, το δάγκωσε το φίδι. Έχει να πάρει τα υπόλοιπα 2 η Ασημίνα. Κόλλησε ο Άρης εκεί στη δεύτερη βολή. Ασημίνα για το τέταρτο δεν θα περάσει. Να δούμε δεύτερο για τον Άρη. Κάνει το τέταρτο για Ασημίνα, πολύ κοντά στην πρώτη νίκη. Αν το πετύχει η Ασημίνα θα είναι η πρώτη ήττα του Άρη σήμερα. Αστοχεί ο Άρης, τώρα πετυχαίνει το τρίτο και να το έγινε λοιπόν. Πρώτη νίκη για την Ασημίνα. Ο Άρης συνεχίζει με μία τελευταία ζωή. Είναι η πρώτη φορά που χάνει σήμερα. Περνάμε στην επόμενη αναμέτρηση. Ο Άρης έχει πλέον μία τελευταία ζωή. 2 έχει η Ασημίνα. Έτοιμοι. Ξεκινάνε και πάλι τα παιδιά. Να λοιπόν που το κλείσιμο του παιχνιδιού μας επιφύλασε μία ανατροπή, μία συγκίνηση. Αν το πετύχει και πάλι η Ασημίνα, αυτή θα είναι το αφεντικό του επάθλου. Αυτή θα επιλέξει 3 άτομα. Παρ' όλα αυτά ο Άρης μπαίνει και πάλι με σπριτ, όπως και στην πρώτη αναμέτρηση. Δεν χαρίστηκε στην Ασημίνα καθόλου. Παρ' όλα αυτά η Ασημίνα με το πρώτο σετ βολών θεωρώ ότι εκεί έκανε το κλικ. Πέτυχε 2 σωστές βολές και μετά τα υπόλοιπα ήταν απλά στο χέρι της. Ο Άρης θα φτάσει και πάλι πρώτο στον τελικό στόχο. Η Ασημίνα στο τελευταίο εμπόδιο που την ταλαιπωρεί σε κάθε ραν. Ξεκινάει ο Άρης τις βολές του. Δεν θα πετύχει το πρώτο. Μπήκε, βγήκε. Κάτι θέλει να πει το φιδάκι εκεί. 3 φορές σκάλωσε στο στόμα του. Παρ' όλα αυτά δεν πέρασε το τετραγωνάκι. Θα περάσει όμως για την Ασημίνα με την πρώτη βολή. 2 στα 2 για την Ασημίνα. 3 στα 3 για την Ασημίνα. Νάτι λοιπόν η έκπληξη του αγώνα που χτίζεται σιγά σιγά. Πρώτο για τον Άρη τώρα. Να δούμε αν μπορεί να αντιδράσει. Δεύτερο για τον Άρη. Πλησιάζει. Τρίτο για τον Άρη. Τέταρτο για την Ασημίνα. Πέμπτο για την Ασημίνα. Κάπου εδώ τελειώνει ο τελικός. Η Ασημίνα κερδίζει το τελευταίο έπαθλο της εβδομάδας. Πετάει τον Άρη εκτός.